Ήρθε πίσω από τις σκάλες. Παιδί 23 χρονών, φοιτητές που ξεκινούσαν για εκδρομή. Ποιο είναι ελεύθερο? Στο 6 γρήγορα. Αρμένης Παύλος, 35 ετών, πτώση υποοικοδομή. Θέλω να τον αναλάβεις γιατί πρέπει να σταματήσουμε την αιμορραγία. Εδώ υπάρχει μια εκχύμωση στην περιοχή του δεξιού νεφρού. Ένα γιατρό, σας παρακαλώ. Οι σφίξεις είναι χαμηλές και πρέπει να χάνει πολύ αίμα. Τι είναι, τρακάρισμα? Έπεσε από τις σκάλες, λέει ο άντρας της. Υπό πρόβλημα κακοποίηση. Μήπως ο άντρας της είναι υπεύθυνος? Θα πεθάνει από αιμορραγία. Φέρτε στο χειρουργείο τώρα! Σε πόσα δευτερόλεπτα χάνεται μια ζωή? Του δώσαμε ανθρωπίνη γιατί είχαν πέσει πολύ σφιγμοί του. Σε πόσα δευτερόλεπτα κερδίζεται η ελπίδα? Θα συνέλθει, έτσι δεν είναι? Αυτό ελπίζουμε όλοι μας. Ιατρικά περιστατικά που συγκλονίζουν. Για ό,τι του συμβεί, εγώ θα είμαι υπεύθυνη. Και εγώ τι μπορώ να κάνω? Καινούργια δραματική σειρά στον Αντένα. Δεν μπορεί να το κάνουν αυτό. Να μας ζητάνε να σκοτώσουμε το ένα μας παιδί για να ζήσει το άλλο. Ιατρικό απόρριτο. Τις ακάτεψες. Αυτό λέω. Κανονικά θα πρέπει να είσαι στη φυλακή. Απαραβίαστο. Ένα τύχημα ήταν. Μην ανακατεύεσαι στη ζωή μας. Προσωπικό. Πάντα τα κατάφερνες εσύ. Ανθρώπινο. Κουράγιο. Καθημερινές ιστορίες πίσω από τις μάσκες. Τώρα με ειδοποίησαν ότι έπαθε κρίση. Χαμηλοδοτικό είναι. Όταν η μοίρα κρίνεται σε μια στιγμή, Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. πόσο θεός μπορεί να νιώθει κανείς. Να σου πω εγώ. Ιατρικό απόρριτο. Έρχεται στο νέο πρόγραμμα του Αντένα.